Βρε πια Όσκαρ, βρε πια MTV Awards, πια Buffy. Τα καλύτερα βραβεία της χρονιάς είναι τα σημερινά για τις ατάκες και τα συμβάντα που εκτιμήσαμε το 2019. Βάλε την τουαλέτα, βάλε το smoking και κάτσε στο σαλόνι σου γιατί είσαι ο επίτιμος καλεσμένος μας. Η χρονιά που πέρασε παντρεύτηκε κόσμος και δουνιάς. Ένας γάμος όμως ξεχώρισε. Για ποιους λόγους, ρωτάτε? Είμαι τρελός από έρωτα για τη Σοφία! Η Ένωση Πολιτών Εσωρούχων Αττικής ευχαριστεί τον Θάνο Πετρέλη για τις θαυμάστριες του. Σε μια συναυλία στο εξωτερικό, ήμουν Λονδίνο, ξαφνικά εξφεντονίστηκε ένα σουτιέν. Πάνω μου. Δεν με χάλασε. Κάνε στην άκρη να περάσω, απόψε θα σε ξεπεράσω. Αλίμονος σε αυτούς που δεν χαιρέτησαν, αλίμονος σε αυτούς που δεν την έβαλαν στη μαρκίζα. Εγώ στη ζωή μου 20 χρόνια καραγκιοζηλίκια δεν έχω κάνει ποτέ, δεν θα κάνω τώρα. Όχι, δεν θα ήμουν guest. Θα έκανα δύο προγράμματα συν ένα πρόγραμμα με τον κύριο Τσαλίκη. Δεν ήμουν guest. Τι σου κάνα και πίνει. Τσιγάρο στο τσιγάρο. Χιλάκι Πετροκέρασο και Μάγουλο Βερίκοκο τραγουδάει ο Τάκης Ζαχαράτος. Τι σου έκανα και πίνεις η Ασλανίδου. Πεθαίνω με την Ασλανίδου που εντάξει η Μούρη ήταν πια. Είχε γίνει, δηλαδή όλοι βάλαμε κάτι στη Μούρη, όπως το λέω και στο σόου, να φρεσκαριστούμε, αλλά δεν προκαλέσαμε και έλλειψη αλουρονικού στην αγορά. Αφήσαμε να κάνει και ένα πιθανό. Αυτή το άρπαξε όλο και το καβάτζαρε. Είπε δώσου, δώσου. Η ίδια θέλησε να δώσει την ειδική της απάντηση μέσα από τον προσωπικό της λογαριασμό στο Instagram, όπως βλέπουμε χαρακτηριστικά και στη φωτογραφία. Αγάπη από νάιλον. Αν έχουμε κάνει κάποια αλλαγή πάνω μας, το λέμε. Όσο πιο σωστά γίνεται βέβαια. Εννοείται ότι κάτι έκανα. Έχεις κάνει μπότοξ εδώ? Όχι, όχι. Δεν έχω κάνει μπότοξ στο πρόσωπο. Έχω κάνει χείλια και... Η ποιότητα συνάντησε πέρσι τον βαθύ στοχασμό και το ταλέντο. Πρώτη φορά που θα παίξω θέατρο και δεν έχω ξανακάνει υποκριτική, οπότε είναι κάτι καινούριο για μένα. Χίλες της λύσσας σας! Τρέξτε γρήγορα στο βουνό, αμολυθείτε. Θέλεις να κάνεις σπουδές πάνω στο θέατρο? Δεν το έχω ακόμα στο μυαλό μου. Μπορεί να το έχω, να το σκέφτομαι λίγο, αλλά όχι ακόμα. Σκύλες της λύσσας! Τρέξτε γρήγορα στο βουνό, αμολυθείτε! Πού συναξικώες! Βοήθεια! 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 Αντίο ζωή! Πόση υπομονή μπορεί να κάνει ένας σύζυγος? Πόσα μπορεί να ακούσει, να δει και να ζήσει? Πολλά, απαντώ εγώ. Τι είναι κανένα? Οκ. Πήγε να χειράτε το σκυλάκι. Είναι κάτι το οποίο το φωτογραφίζω με τον εγκέφαλό μου. Αυτό θα το έχω. Καμία φωτογραφία ποτέ. Η γυναίκα μου κόβει τούβλα, γιατί είναι πιο εύκολο για αυτήν, καθότι έχει σχέση με τα τούβλα. Βέβαια, κάνουμε τόσα χρόνια μαζί. Ακριβώς. 10 χρόνια μαζί, σπορά ναι, ζωή μου, αυτό εννοούσα. Πάσα χρουδινά, για να με κράξεις. Ναι. Εντάξει. Άντε ρε Βόηδη, με προσβάλλει. Πού σε προσέβαλα, κορίτσι μου? Κάποιοι άνθρωποι έχουν γεννηθεί με υπερφυσικές ικανότητες. Άλλοι πάλι με μεταφυσικές. Σε παγκόσμια πρώτη είδαμε εξωγήινο. Εξωγήινο. Είδα, μαζί με τη Μαρία. Πόσο κρατάει ο ιδανικός γάμος? Για πάντα? Για ένα χρόνο, δύο, δέκα, κανένα χρόνο? Έσκασε γάμος και διαζύγιο ρεκόρ σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Ναι. Παντρεύτηκα, την ίδια μέρα χώρισα. Ε? Εγώ ήξερα βράδυ. Για ένα μήνα, το ίδιο βράδυ. Ναι, όχι, ένα μήνα μετά, ναι, το επισήμως το διαλύσαμε. Το ίδιο βράδυ χώρισα. Να ζήσουν οι κομμωτίες τα όμορφα κορίτσια.
καρδιά. Έχει τύχει σε όλες σας να φανταστώ. Ή να βιάζεστε και να φύγετε νωρίτερα από το κομμωτήριο, ή να σας πάρει ύπνος κάτω από την κάσκα, ενώ δεν θα έπρεπε. Το μαλλί έχει προκύψει πολλά χρόνια πριν έτσι. Δηλαδή γύρω στο 86-87 από λάθος. Το έχω ξαναπεί πολλές φορές. Λοιπόν, τώρα που βγήκαν τα χρώματα και τα είδα, λέω τι κάνω εγώ τώρα τον κόρακα με το μαύρο μαλλί. Και τώρα θα τα αλλάζω, είναι εύκολο. Μπλε, θα σας δούμε. Βέβαια, θα με δείτε κάποια στιγμή και με μπλε, μπορεί. Θα δούμε. Χάθηκε ο ήλιος πια για μένα. Πάντα μου άρεσαν τα λόγια σοφών ανδρών. Κάποιες φορές, Νίκο, ξέρεις, αν δεν είσαι πρώτος, κινδυνεύεις να μην είσαι κανένας. Ό,τι σκεφτόμαστε το προσελκύει μου, οπότε... Τι λυθίζεις να μην φοράς εσώ όρουχο όπως είχες δηλώσει. Θα σε πιάσω. Ναι, καλύτερα, παίρνεις και αέρα. Εντάξει, ο κάθε ένας έχει την άποψη, το έχουμε ξαναπεί, όπως είχε πει και ο Άντωνι Κουίν. Ο κάθε ένας έχει μία άποψη σαν... Έτσι το είχε πει ο Άντωνι Κουίν. Σήκωσες όμως το τηλέφωνο. Τα λόγια του Άντωνι Κουίν. Μα είναι σπίθες που θα γίνουν φωτιές. Κάποιες έχουν ειδικευθεί στις πολεμικές τέχνες. Η κάθε μία για το δικό της λόγο. Έχω ρίξει ένα χαστούκι σε μια κοπέλα. Α, ναι. Ναι. Γιατί ήταν φοβερά προκλητική. Δηλαδή περνούσε με το στήθος της και πίεζε το στήθος της πάνω στον Αποστόλη. Λέω, παιδιά, τι συμβαίνει με την κοπέλα. Της κάνω μια πάση, λέω, λίγο από έξω από το τραπέζι μας, αν γίνεται. Μου λέει, λέω, ξαναπερνάει, ξανατρίβεται και αυτά. Της κάνω μια έτσι. Μου λέει, τι θες επιτέλους. Και της ρίχνω μια ανάποδη, την πιάνω. Και τη ρίχνω, την πήραν σηκωτή οι φίλοι της και βγήκανε. Γαλαρά, η ζωή είναι ωραία, γαλαρά. Το παν είναι να μην ζοριζόμαστε, να είμαστε χαλαροί για κάθε περίσταση. Κάποια στιγμή επειδή ήθελα να μπω στη θάλασσα για να κάνω τσίσα μου, έκανα τσίσα μου, τους έκανα και πρώτα σιγά μου. Φωνές, ακούω φωνές. Άλλοι βλέπουν πράγματα, άλλοι αισθάνονται, άλλοι ακούνε αυτά που δεν μπορούν οι πολλοί. Αργά, μέσα από την ταπετσαρία που ήταν 30 φυλάκια μικρά, έτσι, σε ένα παλιό ξενοδοχείο, εγώ είδα, έτσι το κατάλαβα, είδα μια ωραία σκιά να βγαίνει και να κάθεται στο κρεβάτι μου. Πού μπορεί να φτάσει η εκτίμηση και ο θαυμασμός, σε ποιο σημείο του σώματος εννοώ? Έχει έρθει η κοπέλα στα καμαρίνια μου και έχει δείξει τα αρχικά μου, δηλαδή Γιάννης Βασιλείου, γάμα βήτα, στον πισινό τους. Κάποιοι είναι ακαταμάχητοι, μπαίνουν σε ένα σπίτι και ξεκινάνε να μαγεύουν από την κόρη μέχρι την προγειγιά. Είχαμε και σχέση κάποτε με τη συμπεφέρα. Με τη συμπεφέρα. Αυτό είναι φοβερή σύμπτωση. Ναι. Όταν ήμασταν... Όταν μάθατε λοιπόν από ποια οικογένεια είναι ο γαμπρός... Εντάξει. Τουλάχιστον ξέρω από πού. Όχι, δεν λέω, δεν μου έκανε. Κάποια τραγούδια κυκλοφορούν και λες αυτά είναι μόνο για φεστιβάλ. Φεστιβάλ Επιδαύρου, φεστιβάλ Θαλασσινών, φεστιβάλ Ζαμπονοτυρόπιτας. Μαγκαβατού, πέραματού και μαγκαβατού. Τα τσιγκάνικα τα λόγια, ποτέ δεν τα ξεχνώ. Πέρσι άλλαξε μία για πάντα η ορολογία της κουζίνας και της μαγειρικής, μη σου πω. Το κράτησα. Το κράτησα λίγο ελαφρώς. Όχι, όχι. Λέω, το κράτησα. Κάποιοι καλεσμένοι και κάποιοι παρουσιαστές πρέπει να έχουν και δίπλωμα κασκαντέρ. Οπα. Ναι. Κύριε Φωτίνα, παρακαλώ. Παναγία. Όπα. Τι έγινε, παιδιά. Σ' αγαπάω, σ' αγαπάω.